Carlos Valencia, είναι η διευθύντρια του Mundingnayon. Το Mundingnayon είναι μια φιλιππινέζικη λέξη που σημαίνει μικρό χωριό. Είναι ένα προσχολικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα για τα παιδιά των μεταναστών. Το Mundingnayon είναι ένα πρόγραμμα της CASAPI. Η CASAPI είναι Ένωση Φιλιππινέζων Μεταναστών στην Ελλάδα. Είναι μια πρωτοβουλία των μεταναστών να δώσει λύση στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι μεταναστές γονείς σχετικά με τις σχολικές ανάγκες των παιδιών τους. Η ύπαρξη και η επιβίωση του Mundingnayon εξαρτάται από την υποστήριξη και αλληλεγγύη των φίλων και υποστηρικτών. Η πρόταση του Mundingnayon ήρθε από μια γιαγιά του σχολείου, την κυρία Βάζου. Το Mundingnayon δεν το γνωρίζαμε. Δεν ξέραμε ότι υπάρχει ένας τέτοιος παιδικός σταθμός, αλλά είναι μέσα και στην δικιά μας φιλοσοφία να ενημερώνουμε τα παιδιά για κοινωνικές δράσεις. Τα παιδιά μόνο να κερδίσουν από αυτό, αναπτύσσουν το αίσθημα της αλληλεγγύης, μαθαίνουν τα κοινωνικά προβλήματα της εποχής και γίνονται και ενεργοί πολίτες. Έτσι λοιπόν δώσαμε στα παιδιά την ευκαιρία να αποφασίσουν αν θέλουν ή όχι να συμμετέχουν σε μια τέτοια δράση. Έγινε ένα πρωινό, την ώρα της προσευχής, είπαμε σε όλα τα παιδιά ότι ένας παιδικός σταθμός κινδυνεύει, τα παιδιά κρυώνουν και ότι θα ήταν, αν θα ήθελαν, να μαζέψουμε χρήματα για για την αγορά πετρελαίου αυτού του σταθμού. Ήταν ομόφωνη η απόφασή τους, ψήφισαν όλοι αμέσως ναι, ήταν ενθουσιασμένα που θα μπορούσαν να κάνουν κάτι και βάλαμε ένα σχέδιο δράσης. Τα παιδιά μέσα στην τάξη τους διάλεξαν 2 εκπροσώπους, συζήτησαν όλοι μαζί τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να μαζέψουμε χρήματα και βρεθήκαμε σε κάποια διαλύματα, εγώ σαν ενήλικας και συντονιστής και τα παιδιά έπρεπε να αποφασίσουν τι θα κάνουν. Οι συνάδελφοι φτιάξαμε μια ομάδα επιλογής δράσεων. Ο στόχος δεν ήταν μόνο να κατέψουμε τα παιδιά. Ο στόχος ήταν όλη η εκπαιδευτική κοινότητα, το σχολείο, οι γονείς, το Διοικητικό Συμβούλιο να εμπλακούν σε αυτή τη δράση. Και έτσι διαλέξαμε 4 δράσεις, τις οποίες όμως οι 3 φάνηκε ότι ήταν υπεραρκετές. Και τελικά αφήσαμε μόνο 3 για να έχουμε δράσεις και για την επόμενη χρονιά, γιατί πλέον θεωρούμε ότι το Mundingnayon είναι το σχολείο φίλος μας και ότι πάντα θα πρέπει να το στηρίζουμε με οποιονδήποτε τρόπο είναι εφικτό. Η πρώτη μας δράση, θα θέλατε να πείτε για τις δράσεις μας, επειδή έτσι διαλέξαμε όλοι μαζί. Η πρώτη δράση ήταν τα βιβλία. Όλα τα παιδιά αποφασίσαν δηλαδή να φέρουν από ένα βιβλίο που δεν το χρειάζονται από το σπίτι, 1 ή 2. Μαζέψαμε όλα τα βιβλία και τα πουλήσαμε μέσα στο προάβλιο εδώ στο Δημοτικό και τα παιδιά του νηπιαγωγείου μέσα στο νηπιαγωγείο και αγοράζανε το ένα το άλλο, του άλλου το βιβλίο. Το αγκάλισε με πάρα πολύ ενθουσιασμό για αυτή τη δράση και φέρανε όλα τα παιδιά από 2 βιβλία μάλιστα και πουλήθηκαν όλα. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και με πολύ ενθουσιασμό. Η δεύτερη δράση ήταν που φτιάξαμε τα σουβλάκια, ψήσαμε σουβλάκια
και φάγανε τα παιδιά με κάποιο αντίτιμο. Είχε το σκουλάκι. Εδώ ήταν σημαντικό ότι ήταν και η εμπλοκή του Διοικητικού Συμβουλίου. Δηλαδή δεν αγοράσαμε τα σουβλάκια, τα αγόρασε το Διοικητικό Συμβούλιο έτσι ώστε περισσότερα χρήματα ακόμα να μπουν μέσα στο ταμείο του Μούντι Νάιον. Και ο επιστάτης μαζί με τους οδηγούς του σχολείου, μια μέρα που έβρεχε κιόλας, είχαμε την ατυχία να βρέχει εκείνη την ημέρα, με ομπρέλες κάθισαν πάνω από την ψισταριά και έψιναν 400 σουβλάκια. Είναι πάρα πολλά. Και η τρίτη δράση ήταν, τα παιδιά σκέφτηκαν να ζωγραφίσουν σε χαρτί Α3 με δικά τους χρώματα και ό,τι σχέδια ήθελε κάθε τάξη και να τα πλαστικοποιήσουμε για να τα κάνουμε σουπλά, τα οποία πουλήσανε πάλι μέσα σε κάθε τάξη και ιδιαίτερα όλα τα παιδιά το έκανα με πάρα πολύ ενθουσιασμό και ενδιαφέρον. Και μάλιστα κάποιοι αγόρασαν και για να δώσουν στη γιαγιά ή στη θεία ή στο θείο, έτσι προβάλλοντας και το έργο του Μούντι Νάιον. Πραγματικά έδειξαν το ταλέντο της ζωγραφικής τους. Ναι. Ενώ είναι πολύ δύσκολο να τα πείσει να ολοκληρώσουν μια εργασία στο μάθημα των καλλιτεχνικών, επειδή αυτή η εργασία είχε στόχο, είχε έναν σκοπό που τα παιδιά το στηρίζανε, βάλαν την καλύτερη τους τέχνη και περίμεναν πότε θα πάνε στα καλλιτεχνικά για να τελειώσουν το σουβλά. Και σε εμάς μάλιστα πολλά παιδιά κάνουν δύο, γιατί θέλανε να πουλήσουν περισσότερο. Και ήταν και πολύ ενδιαφέρον ότι όλοι οι εκπαιδευτικοί κάθισαν τα μεσημέρια για να βοηθήσουν στην πλαστικοποίηση. Ήταν εντυπωσιακό ότι όλο το σχολείο ήταν αφοσιωμένο στο να βοηθήσει αυτό το σταθμό. Μπράβο, παιδιά! Dani, conta Doro! Doro! Dani! Oh, you make me jump! You talk to me again. You see, Μπράβο! Wow! Μπράβο! Άλλο ένα κίτρινο. Άλλο ένα κίτρινο. Μπορείς να γράψεις το όνομά σου.